Σας χαιρετούμε αδελφοί μας και φίλοι μας. Θα ακούσουμε με χαρά την ομολογία της αδελφής μας της Γιαννούλας, τι ο Κύριος έκαμε μέσα στη ζωή της, ποια θαυμάσια έκαμε και μεγαλεία και πώς την έρκησε κοντά του και την έφερε και την έκαμε μια ευλογημένη δική του κόρη. Έτσι με απλά λόγια θα ακούσουμε αδελφή Γιαννούλα την ομολογία σου, πώς ο Κύριος εργάστηκε στη ζωή σου και στην οικογένειά σου. Να μας ομολογήσεις προς δόξαν Θεού τα έργα που έκαμε ο Κύριος. Και ας ξεκινήσουμε από την παιδική σου ηλικία και εσύ ομολόγησε τα θαυμάσια του Κυρίου μας. Είμαστε μια οικογένεια με 6 παιδιά. Οι γονείς μου δεν ήταν και πολλά της θρησκείας, να πηγαίνουν εκκλησία και έτσι καθημερινά. Είμαστε συνηθισμένοι όπως όλοι οι άνθρωποι κάθε Χριστούγεννα, κάθε Πάσχα. Έτσι περνούσε ο καιρός, δεν είχα κάτι ιδιαίτερο, ήταν πολλά καλά τα παιδικά μου χρόνια. Εγώ είμαι σαν παιδί μια, εντάξει να πω πολλά. Πήγαμε στο δημοτικό, τελειώσαμε το δημοτικό, ήρθε ο καιρός που αραβωνιάστηκα, παντρεύτηκα, πήγα στρατόν ο άντρας μου, έκανα κι εγώ 6 παιδιά. Σε τι ηλικία παντρεύτηκες, γιατί τότε στις ηλικίες τους καιρούς εκείνους παντρεύονταν μικροί άνθρωποι, πιο μικροί. Εγώ παντρεύτηκα 17 χρονών. 17 χρόνων. 17 χρονών αραβωνιάστηκα, 18 χρονών ο άντρας μου, ο μικρός, αραβωνιαστήκαμε και πήγε στρατό. Εντάξει, περάσαμε και δυσκολίες, με τα παιδιά, ύστερα ήρθαν τα παιδιά, ήταν δύσκολη καιρή, στρατιώτης, πώς να εργάζεται, πώς... Τέλος πάντων, ο Κύριος έκαμε χάρη, ήβρε έναν καλό διοικητή, έδιαν του άδεια και δούλευκε ταυτόχρονα και ήταν και στρατιώτης και έτσι έβλεπε και τα παιδιά και εμάς. Πέρασε ο καιρός, σε μεγαλώσαν τα παιδιά. Εγώ είχα τα 6 παιδιά, ήμασταν στην βεράντα μια μέρα, ήρθαν κάποιοι, μιλήσαν μας για τον Κύριο, συγκεκριμένα για το Ευαγγέλιο και έτσι εμένα υποκινήσαμε να πάω να αγοράσω μια καινή Αγία Γραφή, αγοράσα και μελέτουν τη. Που τα 24 μου χρόνια, εγώ μελέτουν το Ευαγγέλιο, κατά όσον καταλαβαίνα, προσεύχομουν, δίδασκα τα παιδιά μου από μικρή ηλικία, το Λόγο του Θεού. Σε μια φάση μεγαλώσαν τα παιδιά, γίνηκε ο γιος μου 4ος, ήταν 22 χρονών και αρρώστησε, έπιασε το βασικά ένας πόνος δυνατός, δούλευε με τον άντρα μου, ήταν εργολάβος. Στη δουλειά έπιασε τον ένας δυνατός πόνος. Στις οικοδομές δουλεύει, Στις οικοδομές, ναι. Έπιασε τον ένας δυνατός πόνος σαν ήταν στην εργασία του, έφεραμε το σπίτι, πήραμε τον αμέσως στο γιατρό, γιατί δεν μπορούσε να σταθεί. Τις εξετάσεις που έκαναμε είπαν ότι είχε καρκίνο. Εντάξει, εγώ μόλις μου το είπα, 22 χρονών και πριν 26 χρόνια, ήταν πάρα πολλά πιο δύσκολο παρά τώρα, πιο συνηθισμένο που το ακούμε. Τότε ήταν πολλά... ήρθα σπίτι και λέω του με φάσε γιατί ο Θεός είναι μεγάλος.
είχα μια αδερφή που επένε σε μια άλλη εκκλησία, εγώ δεν γνώριζα και πήγα και είπα της, μια γειτόνισσα μου ήταν και μιλούσαμε κάποτε έτσι για τον Κύριο, μίλα μου. Λέω της, ξέρεις, ο γιος μου λέω της είναι άρρωστος και έχει καρκίνο. Αλήθεια, λέει μου, πρέπει να προσευχηθούμε, λέει μου. Και ο αδερφός ο Σοφρόνης, λέει μου, ήταν άρρωστος, αλλά έγινε τον ο Κύριος. Το Σοφρόνη γνώρισα τον και 3 φορές σπίτι της αδερφής που έπιανα. Λέω ότι ο Σοφρόνης είχε καρκίνο και έγινε τον ο Κύριος. Ναι, λέει μου. Εντάξει, λέω της. Ήταν έτσι σουρουπό. Έφυγα από την αδερφή, ήρθα σπίτι μου. Πήγα στο σαλόνι μου, γονάτισα. Εν τω μεταξύ έξερα, αφού διάβαζα το Ευαγγέλιο, ότι βάλουμε κάλυμμα στο κεφάλι, έβαλα το μαντίλι μου, γονάτισα στον καναπέ και έκλαια. Κλαίω και τώρα. Έρχονται στη μνήμη σου οι στιγμές εκείνες. Και λάλλον, Κύριε, σε παρακαλώ, δεν έξερα τον πατέρα μου, Κύριον ελάλλον τον, Θεέ μου ελάλλον τον, Κύριο, σε παρακαλώ Θεέ μου, βοήθα με, γιάνε το γιο μου, δείξε μου, την πρώτη φορά που το είπα, Θεέ μου, εγώ σε σένα προσεύχομαι, στο Θεό του Αβραάμ, του Ισαάκ, του Ιακώβ. Ξέρω τούτος ο Θεός ότι είναι ο αληθινός Θεός. Σε τούτον τον Θεό προσεύχομαι και σε παρακαλώ να μου γιάνεις το γιο μου, να μου δείξεις που είσαι και εγώ να σε ακολουθήσω και δεν θα με κόψει που κανένα. Που κανένα δεν θα με κόψει. Εγώ μόνο γιάνε μου το γιο μου, σε παρακαλώ. Και έκλαια. Σουρούπωσε εντέγια, ύστερα ήρθε η ώρα που πήγα να ξαπλώσω, ήμουν πολλά κουρασμένη την ημέρα. Πήγα εξάπλωσα. Στα βράδυ, για η ώρα 3, έτσι, είδα έναν όνειρο. Είδα όνειρο ότι το μωρό μου το μικρό έφυγε και πήγε στο δρόμο από την πίσω την πόρτα, πίσω το σπίτι μας είχαμε στρατόπεδο. Και έφυγε μου το μωρό και πήγε, άνοιξε την πόρτα και πήγε στο δρόμο. Εγώ έτρεξα να πιω το μωρό. Την ώρα που πέρασα το διάδρομο ήταν το δωμάτιο του γιού μου που ήταν άρρωστος. Όμως η πόρτα ήταν μεσάνυχτη και το φως αναμμένο. Και λέω, γιατί το φως είναι αναμμένο, αφού... Και κούντισα την πόρτα με το δάχτυλο μου και τι είδα, και την ώρα είδα έναν πελώριο άνθρωπο που έπιανε όλο το δωμάτιο. Το ύψος, το κεφάλι του, όλον το ύψος ήταν ο άνθρωπος, το ύψος του και το πλάτος του δωματίου όλον ήταν η κοιλιά του, το κορμί του. Όλο το δωμάτιο ήταν εκείνος ο άνθρωπος. Εγώ έκανα πάνω το βλέμμα μου για να δω το πρόσωπο του που ήταν πάνω και γέλασε μου ειρωνικά. Το ειρωνικά ένιωσα το μέσα μου ότι γέλασε μου ειρωνικά. Και εγώ τρόμαξα. Την ώρα που τρόμαξα, εξύπνησα και έκατσα στο κρεβάτι μου. Την ώρα που έκατσα στο κρεβάτι μου όμως, απέναντι μου ήταν ο δοκός της πόρτας. Και βλέπω πας στο δοκό της πόρτας όραση. Δηλαδή βλέπω σαν μια μικρή τηλεόραση, ήταν το δωμάτιο του γιού μου με τον άνθρωπο εκείνο που είδα στο όνειρο μέσα. Και το στόμα μου άρχισε από μόνον του και έλεγε στο όνομα του Ιησού Χριστού φύγε, στο όνομα του Ιησού Χριστού φύγε. Συνέχεια, στο όνομα του Ιησού Χριστού φύγε, έτσι. Και κάθε φορά που έλεγε στο όνομα του Ιησού Χριστού φύγε, μικράνισκε ο άνθρωπος. Ώσπου μια ώρα έλεγε το στόμα μου,
μπορούσα να σταματήσω το στόμα μου. Ο άντρας μου δίπλα μου, ξαπλωμένος, ξύπνησε. Έκατσε και έλεγε μου, ξύπνα, έλεγε μου. Εγώ κάθομαι στο κρεβάτι. Επειδή ήταν κλειστά τα μάτια μου, νόμιζε κοιμούμουν. Ήρθε η κόρη μου που το άλλο το δωμάτιο, που ήταν και εκείνη 10 χρονών. Κράτε μου το χέρι μου το άλλο, λένε μάμα. Εγώ δεν μπορούσα να τους απαντήσω. Το στόμα μου έκρανε ο Κύριος και έλα συνέχεια το στόμα μου στο όνομα του Ιησού Χριστού φύγε, στο όνομα του Ιησού Χριστού φύγε. Ώσπου εκείνος ο άνθρωπος ούλος έγινε είχαμε έναν πορτοκάλι. Τόσο όπως ήταν με το σαλούι του, με το σκολαρικούι του, είχαμε έναν πορτοκάλι. Μετά σταμάτησε το στόμα μου και λέω του άντρα μου, ακούασε που μου μίλας και εσένα να ακούασε αγάπη μου, αλλά δεν μπορούσα να σας μιλήσω, δεν μπορούσα, το στόμα μου δεν το έλεγχα εγώ. Τσίνον όμως το πορτοκάλι, το άνθρωπο που που έγινε ο άνθρωπος τσίνος, ο γιος μου, γιατί έβλεπα και το γιο μου ξαπλωμένο που κοιμάτουν μες στο δωμάτιο. Όπως κοιμάτουν πλευρών έτσι, ήρθε και κάτσε εδώ, στην πλάτη του. Εγώ δεν ήξερα τι είναι τούτο το πράγμα, γιατί δεν μου ξαναέτυχε κάτι έτσι, να είχα κάτι εμπειρία άλλη με τον Κύριο, δεν μπορούσα να καταλάβω. Είπα έτσι στον άντρα μου, λέω του τώρα όμως, εσύ βλέπεις πας στον τοίχο κάτι, πας στην δοκό, λέει μου όχι. Λέω του μωρού μου, της κορός μου, της άλλης, εσύ βλέπεις, λέει μου όχι. Μα εγώ έβλεπα. Εγώ όταν έκλεια τα μάτια μου, έβλεπα την όραση πάνω στο το δωμάτιο του Μάριου με μετά εντάξει, την ώρα που τους είπα τούτο και τέλειωσα, πάλι εγώ έκλεισα μάτια μου, έβλεπα την όραση, άρχισε το στόμα μου πάλι και έλεγε τούτη την ώρα γίνεται εγχείρηση στο δωμάτιο του Μάριου. Τούτη την ώρα γίνεται εγχείρηση 3 φορές, είπε το στόμα μου και σταμάτησε. Έστειρα λέω του μωρού μου, της κόρης μου, έπαρμε στο δωμάτιο να δω το Μάριο. Ξέρω, τρέμαν και τα πόδια μου την ώρα, δεν ξέρω πώς ήμουν. Επήρε με το μωρό από το χέρι, επήρε με στο δωμάτιο, είδα τον Μάριο όπως τον έβλεπα στη δοκό, πας στην τηλεόραση, έτσι τον έβλεπα, αλλά ο Μάριος δεν ένιωσε τίποτε. Εμείς μιλούσαμε δυνατά και το στόμα μου δυνατά έλαλε στο όνομα του Ιησού Χριστού φύγε. Ο Μάριος όμως δεν ένιωσε τίποτε. Όπως ετσιμάτων έμεινε έτσι, σηκώθηκε το πρωί, είπα του έτσι είδα. Εν τω μεταξύ είχαμε κλείσει, ήταν Τετάρτη, ας πούμε, την Παρασκευή ήταν να κάνουμε επέμβαση, οι γιατροί παντού, αλλά εγώ έλεγα, θα κάνουμε, αφού έγινε ο Κύριος, δεν ξέρω, αφού έγινε, αφού το στόμα μου ελάλε, τώρα γίνεται εγχείρηση στο δωμάτιο του Μάριου. Εγώ επίστευκα τούτο. Όμως, πήγαμε στο γιατρό, ο γιατρός είπε εντάξει να το κάνουμε την εγχείρηση. Έκαναμε την εγχείρηση, όμως όχι που μου έδειξε, η εγχείρηση έκαμε την στους όρχες. Εγώ όμως την ώρα που ύστερα από μέρες που είδα, λέω Κύριε, τι είναι τούτο που είδα, αφού ο γιος μου έκαμε την εγχείρηση, άρα δεν ευφυέν, έκαμε το. Τι είναι, πώς, και λέει μου ο Κύριος, η ασθένεια του γιού σου ήταν τόσο μεγάλη, αλλά εγώ μικρανάτη. Τέλος πάντων, μετά πήγαμε στον ογκολογικό, πήγαμε είστε σπίτι ο Μάριος που την εγχείρηση που έκαμε. Εγώ εν τω μεταξύ, όσες μέρες ήταν
μετά όμως που πήγαμε στο ογκολογικό. Ήρθε σπίτι ο Μάριος που την εγχείρηση και κρυολόγησε το λαιμό του. Έφεραμε γιατρό σπίτι για να δει το λαιμό, έδωκε του μια αντιβίωση, ήταν κρυολόγημα. Λέει του όμως ο γιατρός, έκαμε σε εγχείρηση, ναι λαλή του, ξαπλώνεις να δω λίγο στην κοιλιακή χώρα. Εντάξει, λαλή ο Μάριος, εξαπλώσε, έκαμε του ο γιατρός έτσι, λαλή μου ο γιατρός, κοίτα, τον παίρνεις στο... Διόφαντος ήταν τότε, να κάνουμε... Ακτινολογικό. Ναι, να κάνει MRI κάτι μες στην κοιλιά. Εντάξει, λαλό του, επήραμε πρώτη, μετά γέμωσε το δωμάτιο, μπήκαμε πρώτη εμείς αφού ήμασταν οι πρώτοι μέσα στο εξετάσεις που είχε να τον εξετάσει ο γιατρός. Μπήκαν όλοι μέσα ευφύα και εμείς ακόμα ήμασταν εκεί. Εντάξει, μετά η ώρα μία που έπιεκε ο γιατρός, που τις 7 που πήγαμε, λέω του γιατρέ, τι είναι, πώς είναι ώρα, τι είναι που τον... Δηλαδή μου, παράξενο πράγμα δηλαδή μου. Έχει ένα όγκο λαλή μου, είχαμε το πορτοκάλι, τζίζει, ακουμπά πάνω στη σπλήνα, πάνω στο πάγκρεας και πάνω στο νεφρό. Αλλά λαλή μου, τα όργανα είναι όλα καθαρά. Αθυμήθηκα το πορτοκάλι, αθυμήθηκα το ανθρωπούι που ήταν το πορτοκάλι που επήγαινε και κάτσε εδώ. Και ρωτώ τον κύριο που μου το είπε τούτον ο γιατρός και λέω του τι είναι τούτο που είδα και είπε μου η ασθένεια του γιού σου ήταν τόσο μεγάλη αλλά εγώ μικρά τη. Πήγαμε στο ογκολογικό, έκαναμε χημειοθεραπεία, έφυγε το κουβάρι που είχε, ο όγκος και ήρθαμε σπίτι. Εντάξει, με την εμπειρία τούτη που είπα εγώ, επίστεψαν πόσες οικογένειες. 1, 2, 3, 4 οικογένειες με όλα τα παιδιά, ήρθαν όλοι στην εκκλησία, μαζί κι εγώ, γιατί ναι μεν είπα του δείξε μου και που είσαι, εγώ να σε ακολουθήσω. Αμάν είδα ότι η αδερφή είπε μου και προσευχηθήκαμε και ο Κύριος έδειξε μας και έδειξε μου το όνειρο τούτον και έγινε ο γιος μου, πήγα στην εκκλησία. Την πρώτη φορά που έμπηκα, πήγα εγώ έξερα την εκκλησία ότι ήταν διαφορετική από την δική μας που γνωρίζαμε, την Ορθόδοξη. Πήγαμε στην Ελευθέρα Αποστολική Εκκλησία της Πεντηκοστής. Μόλις έμπηκα μέσα στην εκκλησία, μίλησε μου ο Κύριος και είπε μου πίστεψες Κύριον το Θεό σου και θέλεις σωθήσει και ο οίκος σου. Εγώ εκράτοντα όλα τα λόγια που με λένε ο Κύριος μες στην καρδιά μου, γιατί ναι, είχα και τις αμφιβολίες μου, είχα και τους φόβους μου, αλλά άρεσκε μου έτσι, ένιωθα ωραία που έπιαινα. Έτσι, σιγά σιγά, άμα ήρθαν και τα παιδιά μου, ήταν ευλογημένες μέρες, ο γιος μου, ναι μεν είπα του ήταν που έγινε και, εντάξει, τα 3 μου παιδιά ήρθαν, τα άλλα 3 ήταν από μακριά, εβλέπαν, ακούαν, πιστεύαν, αλλά εντάξει, ως τσαμέ, χωρίσα. Ο Κύριος μίλα μου ότι έγινε στη ζωή μου, ο Κύριος προειδοποίησε με, έδειχνε μου είτε με ενύπνοια είτε με προφητείες
πολλές και όσες προφητείες μου είπε ο Κύριος υποσχέσεις, εκπληρωθήκα, όλες έγιναν. Έμεινα μόνο 2, να γίνουν και εκείνες. Αμήν. Τώρα... Να σε διακόψω λίγο, Νάνθη. Εφόσον μπήκες μέσα στην εκκλησία, πίστεψες, είχες κάνει και το βάφτισμα, εις άφεση αμαρτιών, έτσι, το βάφτισμα στο νερό, όπως ο λόγος του Θεού μας γράφει, ότι όποιος πιστεύσει και βαφτιστεί θέλει σωθεί. Αυτός είναι ο γραμμένος λόγος του Θεού. Ναι, στο βάφτισμα. Επήγαινα εκκλησία, είπα σε μίλα μου ο Κύριος, βέβαια πήραμε την απόφαση, βαφτιστήκαμε στο νερό, όλη η οικογένεια, όλοι όσοι πήγαν βαφτιστήκαμε, όλοι, τα παιδιά μου, οι κόρες μου, οι γαμπρούες μου, βαφτιστήκαμε όλοι στο νερό. Μετά βαφτιστήκα 18 του Οκτώβρη και μετά από 10 μέρες βαφτιστήκαμε και με Πνεύμα Άγιο, εγώ και η κόρη μου. Η μια η κόρη μου και εγώ βαφτιστήκαμε μαζί χεμά, ναι, μετά από 10 μέρες βαφτιστήκαμε με Πνεύμα Άγιο, έτσι έδωσε μας παραπάνω ενίσχυση ο Κύριος δύναμη. Μπορείς να μας πεις λίγο έτσι με πιο λίγη περισσότερη λεπτομέρεια το βάπτισμα, πώς το νιώσεις στο Πνεύμα το Άγιο, η εμπειρία αυτή. Ας σου πω αδερφέ, επειδή με φόβο που έπια να βαφτιστώ, γιατί ο άντρας μου, εντάξει, ο άντρας μου, ναι, αν και είδε, έβλεπε που ήταν, δεν ήταν αρνητικός στο τούτο, αλλά δεν ήταν ούτε και να συμφωνεί, ας πούμε. Λέει μου, εσύ κάμε ό,τι θέλεις, αλλά όχι τα μωρά. Όμως εγώ πού να πάω χωρίς τα μωρά, αφού δεν είχα κανένα, έπρεπε όπου επίαινα με τα μωρά επίαινα. Άρα και στην εκκλησία που επίαινα, πρόσεχα σιγά σιγά να το σάσω, να φύγει, να πάει έξω στο καφενείο, το πάει και μετά εγώ, όπως ήμουν εγώ και με τις παντόφλες πολλές φορές επία στην εκκλησία, όπως ήμουν, έβγαζα την ποδιά, εφόρου τη ζακέτα μου, έρχεται τον αδερφός, και πήγαινα στην εκκλησία για να προλάβω. Έτσι ήταν και στο βάπτισμα, αφού ήταν το πανηγύρι του χωριού μας, 18 του Οκτώβρη, πήγαμε στην αδερφή Έλενα. Στην αδερφή Έλενα βαφτίστηκα, στον μπάνιο της, ήμουν εγώ, ήταν η κόρη μου, η μια, εντάξει, ήταν 3-4 που βαφτίστηκαμε την ημέρα, ήταν έτσι. Νομίζω, εμένα είναι ο Νίκος ο Πάνο που με βαφτίσε. Ο αδελφός. Ναι, ο αδελφός, ο Νίκος Πάνο που με βαφτίσε. Ύστερα ήρθε ο αδελφός, ο οδοντίατρος, ο Κωστάς. Ο Κώστας ο Κονδύλης. Εκείνος βαφτιστήκαν τα υπόλοιπα, οι γαμπρούες, οι κόρες. Εντάξει, έτσι ήταν, με φόβο λίγο, αλλά εγώ έκανα εκείνο που ήθελα να κάνω. Αλλά σας επισκέφτηκε ο Κύριος με το Πνεύμα του το Άγιο, έτσι, και σας βάφτισε. Στις 10 μέρες που τη βάφτιση μας, βαφτιστήκαμε με Πνεύμα Άγιο, στην εκκλησία είμαστε. Στην εκκλησία βαφτιστήκες εγώ και η κόρη μου βαφτιστήκαμε στην εκκλησία με Πνεύμα Άγιο. Οι υπόλοιποι μετά βαφτιστήκαν και ένα μήνα και δυο, να θυμούμαι πώς, τα άλλα μου τα παιδιά. Αλλά εγώ και η κόρη μου μια 10 μέρες λάβαμε το Πνεύμα του Άγιο. Μετά... Είχατε το σημείο των γλωσσών δηλαδή. Σημείο ότι όντως βαφτίστηκε ο άνθρωπος με το Πνεύμα του Άγιο. Βέβαια, δοξάζαμε τον Κύριο. Με γλώσσες. Βέβαια, γλωσσολαλούσαμε τον Κύριο. Μετά ο Κύριος έδειχνε μας και ενύπνια, 2 ενύπνια που ήταν έτσι πολλά ωραία. Εντάξει, που μετά έδειχνε, δεν καταλάβαινα, ήταν στην αρχή, δεν καταλάβαινα πολλά τι σημαίνει, όμως
μια μέρα έδειξε μου το στρατόπεδο, όπως είπαμε, ήταν πίσω μας, το στρατόπεδο μεγάλος χώρος. Περπατούσα εγώ μες στο στρατόπεδο και κάθε βήμα μου που έκανα επλαστούσαν πετούνιες άσπρες. Λουλούδια, πετούνιες έτσι χαμηλά, άσπρα. Κάθε βήμα που έκανα επλαστούσαν πετούνιες, κάθε βήμα επλαστούσαν πετούνιες. Γέμωσαν το στρατόπεδο, πετούνιες, άσπρες. Τι ωραία που ήταν. Και έβλεπα είδα τις πετούνιες και μέσα στη μέση του στρατοπέδου, μες στη μέση που ήταν τα λουλούδια, είχε έναν κρίνο έναν κορμό, ήταν κρίνος άσπρος, με 3 κρίνους. Και σαν το έβλεπα, λέω, τούτος σε δικό μου λαλότος. Και έπιασα το εγώ, τούτος σε δικό μου. Μετά κατάλαβα τι ήταν, αρώτησα και τους αδερφούς, γιατί δεν ξέρα. Και το άλλο το όνειρο που είδα ήμουν σπίτι μου, στη βεράντα μου, και έβλεπα πίσω το στρατόπεδο που ήταν και βλέπω γεμάτο περιστέρια μαύρα, που είναι πετούσα. Είχαμε στο έδαφος, ναι, στο έδαφος γεμάτο το στρατόπεδο και η αυλή μου, και εγώ ήμουν στη βεράντα μου και δίπλα είχε μια αποθηκούα. Που την αποθηκούα έτρεχε νερό. Και πιάνα το νερό, στέκομαι στη βεράντα και έρχονταν τα περιστέρια, τρώαν και πετούσαν άσπρα. Δόξα Κύριε. Και πετούσαν άσπρα και πήγαιναν. Έρχονταν, τρώαν, μες στα χέρια πετούσαν άσπρα. Αλλάζα χρώμα και γίνονταν άσπρα. Κύριε μου, τι ωραίο πράγμα. Εγώ είπα, εγώ δεν ήξερα τίποτε, αλλά στα δύσκολα μετά, εντάξει, μεγαλώσαν και τα πιο μικρά παιδιά, γιατί έχω διαφορά, τα 4 μου τα παιδιά, που τα άλλα μου 2, έχουν πολύ διαφορά, έχουν 8 χρόνια διαφορά το ένα από το άλλο. Ο μεγάλος μου ο γιος, να σκεφτείς με τη μικρή μου την κόρη, έχουν 20 χρόνια διαφορά. Γι' αυτόν, ύστερα που μεγαλώσαν και τα πιο μικρά, τα μωρά έρχονταν μαζί μου στην εκκλησία. Εγώ κάθε φορά που πήγαινα φοβούμουν να μην το μάθει ο άντρας μου. Τελικά, μια μέρα η κορούα μου η μικρή ήταν 10 χρονών, ήθελε να βαφτιστεί. Τι να κάνω εγώ τώρα, εγώ είπα, Κύριε, εγώ προσεύχομαι και λέω, Κύριε, ό,τι θέλεις εσύ, ας γίνει. Εγώ δεν κάνω τίποτε. Ό,τι μου στείλεις εσύ, ό,τι να έρθει ένας αδερφός να μου πει έτσι, εγώ να κάνω, δεν ξέρω, εσύ κανένα, εσύ κανονίστα. Έτσι. Ήταν κι άλλα μωρά, ήταν ο Σάββας, ήταν πολλά μωρά που ήταν, και την ημέρα πήγαν να βαφτιστούν. Θέλω να βαφτιστώ, αγάπη μου, θέλεις? Ναι, θέλω να βαφτιστώ. Εντάξει, βαφτιστείς. Πήγαμε στην εκκλησία, ετοιμάσαν τα μπάνια, εγώ αγωνία, γιατί τώρα να το μάθει ο άντρας μου, δεν να κάνω εγώ, αλλά από την άλλη δεν ήθελα. Άμα θέλει το μόνο Κύριος ξέρει. Έτσι έμπαιγε, βαφτίστηκε, αλλά εγώ και την ώρα η σκέψη μου ήταν τούτη. Εφόμουν, τι να πω του άντρα μου, αν το μάθει ο άντρας μου, τι να κάνω, τι να κάνω. Σηκώνεται προφητιά την ώρα που έφτιανε το μωρό μου το νερό. Μιλάω Κύριος και λέει μου, θυγατέρα μου Ιωάννα, εγώ είμαι ο πατέρας των παιδιών σου και θα τους σώσω όλους. Αλληλούια. Αμήν, Κύριε, λαλό του, ευχαριστώ Κύριε, εύχομαι τίποτε τώρα. Θα με κόφτει, ό,τι πει ο άντρας μας πει, θα με χωρίσει, θα με χωρίσει καλέ. Τι να χάσω,
ήταν που έχω τον Κύριο. Την ώρα που έχω τον Κύριο, από την ημέρα που ένιωσα έχω τον Κύριο, εντάξει, έχω τον Κύριο. Στηρίζομαι πας στον άντρα μου, στηρίζομαι πας στον Κύριο. Αμήν. Τι να κάνω. Δόξα στον Κύριο, πέρασε και τούτο. Επαυτίστηκε το μωρό, τίποτε δεν είπε ο άντρας μου, ούτε το μάθε, ούτε το έμαθε, ούτε και είπε τίποτε. Μετά όμως που με μίλανε ο Κύριος, κάθε φορά, εγώ προσεύχομαι, αγάπουν τον άντρα μου, αγάπουν τον πολλά, δεν μου να κάνω, αλλά προσεύχομαι πάντα για λόγω του, Κύριε, να το σώσεις, Κύριε, θέλω να το σώσεις, να σε γνωρίσει. Ξέρεις γιατί ήθελα και για τα αδέρφια μου τα σαρκικά που τους βλέπω μες στα σκοτούρες τους, μες στα τούτα έτσι, και όλες τις ψυχούλες, λέω, θέλω να νιώσω εκείνο που ένιωσα εγώ. Δηλαδή, το ξελάφρωμα, τη χαρά που ένιωσα εγώ, που εγνώρισα τον Κύριο, τούτο θέλω, να το νιώσω εσύ. Τόσο ωραίο που εγκρίμα να μην το νιώσει ο άνθρωπος. Τούτον ήθελα και προσεύχομαι. Θέλω να το νιώσει και ο άντρας μου το πράγμα. Και μίλα μου ο Κύριος και πάντα ελάλε μου ο Κύριος, ο άντρας σου είναι πρόβατο δικό μου. Αλλά έλα μου έτσι σέρσκι, εξακολουθούσα εγώ, συνέχεια αν μίλα μου για τον άντρα μου, εγώ εμπρόβατο δικό μου, εγώ θα τον στριμώξω να ζητήσει το όνομά μου, εγώ να το σώσω, εγώ... όμως ύστερα, τελευταία, έτσι, που επέρναν ο καιρός, έλεγε μου, εγώ θα επιτρέψω, εγώ θα τον στριμώξω, τούτον έλεγε μου το συνέχεια. Θα τον στριμώξω, θα τον... για να με ζητήσει. Και εγώ εμπρόβατο δικό μου έλεγε μου πάντα, εμπρόβατο δικό μου. Έλα της κόρης μου της μεγάλης, κάτι πρέπει να πάθει ο παπάς σου, γιατί ο Κύριος σήμερα έτσι μας λέει. Κάτι πρέπει, αλλά δεν ξέρουμε πώς να τον στριμώξει ο Κύριος, τι να κάνει ο Κύριος. Τελικά, στα πολλά τα χρόνια, ήταν άρρωστος. Είχε ένα βάρος στην πλάτη του και ήταν όλη μέρα παυσίπονα, επέναν όλη μέρα στους γιατρούς, γυρίσαμε όλους τους γιατρούς. Κανένας έλεγαν του, επειδή είναι η δουλειά σου βαρετή που ήταν στις οικοδομές και σταμάτησες, μπορεί γι' αυτόν κανένας μυς ή κανένας δαμές, επέρνα μας, επέμπα μας, σε όλους τους γιατρούς επίαμε, καρδιολόγων, νευροχειρούργων, ορθοπαιδικών, όλους τους γιατρούς γυρίσαμε, Λεμεσόν, Μπάφων, όλους επίαμε. Κανένας δεν το έκανε κάτι καλό, νευρίασε μια μέρα. Που ποτέ έμπω, αλλά έχω ραντεβού, που ποτέ έμπω επέταξε τα φάρμακα, τα παυσίπονα έπαιρνε. Επέταξε τα ούλα, ύστερα αφού επώνε, πάλι πήγαινε. Πήγαινε στο νοσοκομείο, ύστερα πήγαινε στο νοσοκομείο. Δηλαδή του ο γιατρός να σου δώσουμε ένα χαρτί, να πάει να κάνεις ультρασάουντ, κάτι είχε να κάνει για τα μέτου. Αλλά δηλαδή του χάλασε το μηχάνημα στη Λάρνακα, να πάει στο Παραλίμνη. Να πάμε, λέω του, να πάμε, αφού επώνε. Πριν να πάμε, εγώ τη νύχτα προσευχήθηκα. Και λέω του, Κύριε, σε παρακαλώ, πρώτα προσεύχομαι, γιάνε τον, και την μέρα προσευχήθηκα, λέω του, Κύριε, βοήθα μας, αλλά δεν ξέραμε τι ήταν που είχε, απλώς τον πόνο που είχε. Βοήθα μας να βρούμε το πρόβλημα, σε παρακαλώ. Γυρίσαμε τόσους γιατρούς, κανένας δεν μας είπε τίποτε, κανένας δεν μας έδωσε το. Σε παρακαλώ, σήμερα που θα πάμε, θέλουμε να βρούμε το πρόβλημα. Πήγαμε στο Παραλίμνη, δεν ξέραμε κανένα. Δεν ξαναπήγαμε στο Παραλίμνη, στο νοσοκομείο.
Επήγαμε σε ένα δρομάκι, μέσα διάδρομο, έκαμε τούτο. Δίπλα είχε ένα το ακτινολογικό. Είχε και κοπελούθια 20 και στέκονταν οι χαντούκια και στέκονταν έξω στην πόρτα. Την ώρα που περάσαμε, λέω του, σε παρακαλώ, λέω του, τι έβασα ακτινολογικό, λέω του, κάνετε μια ακτινογραφία του άντρα μου, που ολοήθηκε και ο άντρα μου, και λέει τους, άντε ρε κοπέγια, κάνετε μου μια ακτινογραφία του θώρακα. Λαλή του, εντάξει, μπαίνει φέρμα στο χαρτί, φέρμα στο χαρτί, λαλή του, να σου κάνουμε. Λαλή του, δεν έχουμε χαρτί. Λέει του, εντάξει, μπαίνει στο γιατρό σου, λαλό του, μα δεν είμαστε στον που δάμε εμείς, είναι που τη Λάρνακα που ήρθαμε. Δεν ξέρουμε κανένα γιατρό εδώ μέσα. Είναι τέλος να σου κάνουμε, κυρία, λαλή, είναι τέλος. Αφού πρέπει να έχει χαρτί για να γράψει και τι ένα δει ο γιατρός. Άντε ρε κοπέγια, λέει τους άντρα μου, κάμετε μου, έμεινε ο ένας ο θωρών τον άλλο, έλα μέσα λαλή του. Βάλουν τον μέσα, έκαμαν του. Εδώ κάμα στην ακτινογραφία, έχω την ακόμα, χωρίς την υπογραφή του γιατρού, χωρίς το που λέει συνήντα που γράφει πάνω. Διάγνωση. Ναι, χωρίς τη διάγνωση. Εντάξει, κάνουμε την ακτινογραφία, εμείς ήρθαμε Λάρνακα. Στη Λάρνακα την ημέρα ήταν ο γιατρός που έρχεται και έβλεπε εμάς, πήρα τούτη. Λαλή μου, γρήγορα λαλή μου, να πάει στο νοσοκομείο να κάνει αξονικό. Έχει έναν όγκο, λαλή μου, ξέρω πόσα εκατοστά, είπε μου, πήγαμε στο νοσοκομείο, έβαλαν τον, έκαμε ένα αξονικό, ήρθε εδώ καμέντα του γιατρού, είχε ένα καρκίνο στο θύμωνα δένα. Πήγαμε σε όλους τους ογκολόγους, σπάνιο είναι τούτο, σπάνιος καρκίνος, πώς, τι να κάνουμε τώρα. Έκαναν του διαχείριση ανοιχτή καρδιά, έβγαλαν τούτο, όμως ο καρκίνος έκαμε μετάσταση, έκαμε πας στο σηκώτη, πας στους πνεύμονες. Εντάξει, υπέφερε πάρα πολλά, με μορφίνες, είμαστε στο ογκολογικό, εγώ δεν έρχομαι σπίτι, κάθομαι μια μέρα τη νύχτα πας στο καρέκλα, περάσαμε Τσετσίνα, όμως ο Κύριος πάντα προσεύχομαι, Κύριε, να το θεραπεύσει. Να τον γιάνεις, σε παρακαλώ, να τον γιάνεις. Ύστερα από πολλές μήνες, λέω του, θέλω να μετανοήσει, δεν ξέρω πώς, να σωθεί. Ο Κύριος ελάλε μου, πρόβα το δικό μου, εγώ να σώσω. Εγώ να τον στριμώξω, πόσο να τον στριμώξει, έβλεπα τον διαλύετο, δεν έμεινε κρέας πάνω του ύστερα. Αδυνάτησε. Τι, για μένα μόνο τα κόκκαλα, αδερφέ, μόνο τα κόκκαλα. Τίποτε δεν είχε άλλο. Όμως εγώ το ένα πράγμα που δεν μπορούσε να φύγω από κοντά του, θέλε με πάντα δίπλα του να κάθομαι. Κάθομαι σε μια καρεκλούα δίπλα στο κρεβάτι και έβαζα τα ακουστικά και άκουα κηρύγματα. Έβαλα τούτα, πριν έφευγε τα γιατί δεν μπορούσε, ύστερα έφυγε τα. Έφυγε τα και άκουε. Έβαζες τα ακουστικά να ακούει το λόγο του Θεού. Ήταν δύο ακουστικά, το έναν έβαλα το εγώ και το άλλο έβαλα το του άντρα μου στο φτύν του και ακούαμε και το ίδιο κήρυγμα. Ένιωθεν ασφάλεια να ήμουν κοντά του. Αν έφευγα, δεν μπορούσε. Και αυτό που ποτέ δεν έπαιρνα, ήμουν συνέχεια πας στην καρεκλούνια με και ακούαμε, προσεύχουν, άκουα κηρύγματα. Επέρασαν οι μέρες, έτσι, μια μέρα λέω, Κύριε, θέλω να πω εκκλησία. Θέλω έτσι να πω, λέω του, αγάπη μου, να σε σάσω, να πάω, να αρκίσω να πάω,
για να έρθω γλυόρα. Από μόνο λίγο να πω εκκλησία, πήγαινε λάρη μου. Έξερα ότι δεν μπορούσε να ανοιχώσω, αν και ήταν οι κόρες μου, αλλά εμένα δεν θέλει. Πήγα εκκλησία την Κυριακή και λέω, Κύριε, θέλω να μου μιλήσεις, σε παρακαλώ, γιατί δεν ξέρω, βλέπω το χάνεται. Να μετανοήσει, δεν ξέρω αν μετανοήσει, αν έκαμε, μου έδωσε, δεν κατάλαβα. Θέλω να μου μιλήσεις, τι να γίνει μαζί του. Ήταν που πήγα εκκλησία, τέλειωσε την εκκλησία, μου μίλησε ο Κύριος. Εντάξει, λέω, να πάω σπίτι. Την ώρα που πήγαινα από την εκκλησία, ήρθε μια αδερφή και λέει μου, αδερφή, ο Κύριος είπε μου, δεν το είπα δυνατά λαλή μου, αλλά ο Κύριος είπε μου, θα τον στριμώξω να ζητήσει το όνομά μου και να σωθεί. Αμήν, λαλό της, να ζητήσει το όνομά μου. Αμήν, λέω της. Ήρθα σπίτι, εντάξει, έσασα τον, έκαμε. Μετά ήταν Σαββατοκυρία, ήταν σαν Παρασκευή και ήμασταν όλοι στο δωμάτιο και λέω του, ήταν έτσι ανήσυχος. Εν τω μεταξύ έφεραμε το σπίτι, στο ογκολογικό δεν το έκαναν τίποτε. Έκαναν τα ούλα στο ογκολογικό, δεν μπορούσαν να κάνουν κάτι άλλο. Έφεραμε τα φάρμακα σπίτι, έφερα ορού σπίτι. Δεν ήθελα να τον βάλω σε κέντρο αποκατάστασης έτσι που να το σάζουν μέχρι να φύγει. Να τον φροντίζεις εσύ. Ναι, είχα σπίτι και φρόντιζα τον εγώ. Έρχονταν τις βασικά κοπέλες για να δουν ή να του βάλουν την ένεση του κάποτε, να του πάρουν ανάλυση. Εντάξει τούτα. Εκείνη την ημέρα λέω του, είπε μου ο Κύριος έτσι, ήταν Παρασκευή και λέω, ήταν ανήσυχος και λέω του, ήταν που θέλεις αγάπη μου, ήταν που θέλεις, τι θέλεις, θέλει να προσευχηθούμε, ναι λαλή μου. Εντάξει λαλό του, ήταν οι κόρες μου, λέει, σε βάλαμε μαντίγια και προσευχούμαστε. Την ώρα που προσευχούμαστε, κάποιος ετάραξε να πάει στην κουζίνα και όχι να φύγετε. Λέω, δεν θα φύγουμε αγάπη μου, να μην είμαστε. Δεν που θέλεις, λαλό του, θέλεις κάτι, το Θεό θέλω, λαλή μου. Που εκείνη την ημέρα που είπε την Παρασκευή απόγευμα, είπε το Θεό θέλω και σταμάτησε να μίλα. Δεν μίλα. Σάββατο ήταν όλη μέρα και το βράδυ της Παρασκευής, ξέρεις, έβαλα του το οξυγόνο, έφευκε το, δεν μπορούσε, ήταν ανήσυχος, έθελε μορφίνη και που τις μορφίνες καμνέ. Εκείνη την ημέρα, ούτε το οξυγόνο, έμεινε με το οξυγόνο, όλον το Σάββατο, έμεινε με το οξυγόνο, ούτε να μου φωνάξει, να μου πει όλα που μου λάλε, τίποτε, ήταν ήρεμος και έμεινε έτσι. Ξημερώνει Κυριακή, λέω της κόρης μου, δεν μου να κάνουμε, νιώθω τον ότι φεύγει, αλλά δεν ξέρω, λέω, τι να του κάνουμε εμείς, δεν ξέρουμε κάτι άλλο να κάνουμε. Να ειδοποιήσουμε την άμπουλα, να έρθει να τον πάρουμε πρώτες βοήθειες, να μας πούν. Εντάξει, λάλη μου, τηλεφωνήσαμε της άμπουλας, ήρθε, 6:30 το πρωί, Κυριακή, έβαλαμε τον, πήραμε τον πρώτες βοήθειες. Ο γιατρός που τον είδε, έξερε ότι είχε να φύγει, αλλά είδε με και εμένα έτσι και σε παρακαλώ, βάλεις του έναν όρο, να ρωτήσεις κάτι να τον κάνουμε, να κάνει. Έμεινε θόρεμε έτσι, εντάξει, λάλη μου, να το βάλω. Έβαλε του. Είμαστε δίπλα του, κρεούσαμε του τα χέρι του, τα παιδιά μου όλοι δίπλα του, κοινώς καμμένα τα μάτια του, έβλεπαμε το μηχάνημα, επίενε, μια φάση έσβησε. Όπως ήταν, ήρεμος, αλλά μόλις που μου είπε ο Κύριος που πήγε εκκλησία και είπε εγώ θα να ζητήσει το όνομά μου και μόλις είπε το Θεό θέλω, δεν ξαναμίλησε.
Δόξα στο Θεό. Έφυγε. Επήγε. Κυριακή η ώρα 9.30, 9, έφυγε. Λέω τώρα εγώ, ήρθα σπίτι και στάθηκα στο δωμάτιο που ήμουν και λέω του, κύριε, πού έπαιρνε τώρα ο άντρα μου? Εγώ θέλω να ξέρω λάλο του. Θέλω να μου δείξεις. Τι να λέω λάλο του εγώ? Να μου λες όπως τις αδερφές που μιλώ, τις φίλες, όχι τις αδερφές, να μου πει έτσι έναν άντρα σου επέθανε, Ποια η διαφορά? εγώ θέλω, ποια διαφορά? Εγώ θέλω να μου δείξεις που έπαιρνε ο άντρας μου. Αλλά λέω του, εκεί θέλω να μου δείξεις, ας πούμε να έρθει μια αδερφή και να μου πει, ξέρεις είδα όνειρο ο άντρας σου, είδα τον με τα άσπρα, είδα τον, έδειξε μου ο Κύριος ότι επήγαινε κοντά του, όχι λέω του εγώ, θέλω έτσι. Εγώ θέλω να μου δείξεις με ένα μωρό. Με ένα μωρό. Πού αν καταλάβει. Το μωρό είναι να μου πει αλήθεια. Έτσι, ό,τι του δείξει, εγώ με ένα μωρό. Έτσι είπα. Με ένα μωρό εγώ θέλω να μου δείξεις. Εφύαμε. Τούτον είπα το μες στη σκέψη μου. Στέκομαι στο κρεβάτι μου και σκέφτομαι τα. Δεν είχε κανέναν κοντά μου. Ήμουν μέσα στο δωμάτιο μόνη μου, αλλά ούτε και φωναχτά τα είπα. Ήταν, ναι, που μέσα μου το σκέφτομαι τα και έλεγα στον Κύριο. Φεύγουμε πάνω στην κουζίνα την άλλη μέρα, λέω ότι ήταν η κόρη μου με τα τρεις κορούες. Η μικρή της η κόρη ήταν 10 χρονών, 11. Λέει της η κόρη μου, άτε αγάπη μου, έμπα στο μπάνιο να κάνεις ένα μπάνιο, αύριο Δευτέρα να πάμε σχολείο και ήμασταν κουρασμένοι. Έμπηκε το μωρό μες στο μπάνιο, σπίτι μου, μες στο μπάνιο να κάνει μπάνιο το μωρό. Την ώρα που ήταν μες στο μπάνιο το μωρό, φωνάζει, άμα, μπαίνει η κόρη μου μέσα, λέει, ήταν με αγάπη μου, είδα τον παππού και κράτεν τον ο Κύριος που το χέρι και περπατούσα. Όρασε, είδε το παιδί. Ναι, είδε το μωρό. Άνοιξα την πόρτα, λέω ότι αγάπη μου, ήταν πόνε που είδες, λαλή μου, η αγιά λαλή μου. Είδα τον παππού, αλλά δεν ήταν αρρώστος λαλή μου όπως ήταν καλός και γελαστός, όπως ήταν πριν, γεμάτος, όπως ήταν. Και τι έφορε λαλό της ο παππούς σου αγάπη μου? Λαλή με φόρε έναν άσπρο μακρύ φόρεμα. Και κράτεν τον ο Κύριος που το χέρι και περπατούσα λαλή μου και πιένασε. Περπατούσα. Λέει ο Κύριος είναι που φόρε. Λαλή μου ο Κύριος εφόρε ένα σπροφόρεμα, αλλά ήταν έτσι λαλή μου του Κύριου. Είχε και ουρά μεγάλη. Ουρά, ναι, είχε ουρά έτσι. Ευχαριστώ Κύριε λαλό του. Ήταν το σημείο που έβαλες. Ναι, πραγματικά. Ευχαριστώ Κύριε λαλό του, γιατί έδειξες μου και έδειξε μου τι να λέω. Τον άντρα μου δεν τον εθάψα μόλις επέθανε Κυριακή βράδυ είδε το μωρό, Τετάρτη εθάψαμε τον άντρα μου. Στην κηδεία του άντρα μου, κοντά όλος ο κόσμος, εντάξει, ήρθαν όλοι έκαμ, εγώ είχα τη δύναμη, πήρα δύναμη εγώ πως τούτον και ομολόγων τον Κύριο. Έλαβαν τους ότι ο άντρας με σώθηκε έτσι, έλεγα τους στον ύπνιο που μου έδειξε ο Κύριος έτσι και μηνίσκα, εγώ είχα λόγα να λέω την ώρα που ήταν, δόξα στον Κύριο. Πήγαινε αυτόν. Πολλά πράγματα, πολλά για την αρρώστια του άντρα μου, πολλά μου έμιλαν ο Κύριος. Κάθε φορά που πήγαμε Λευκοσία για να κάνουμε μια εξέταση, για να κάνουμε, ο Κύριος εμίλα μου, έλεγε μου το. Τώρα να γίνει έτσι, εγώ είμαι ο επόπτης, μη φοβάσαι, εγώ είμαι εποπτεία Αγία έχω, εγώ είμαι ο επόπτης, εγώ να ενεργήσω, εγώ όλα, όσες φορές προσέφου μου, απάντα μου ο Κύριος.
Και λέει μου ήταν πονή που είχε να γίνει γι' αυτό. Δόξα στον Κύριο, ο Κύριος θαυμαστός, κάνει μεγαλεία, φτάνει να τον εμπιστευτείς. Τούτον ξέρω εγώ. Δηλαδή, ό,τι γράφει ο λόγος του είναι ναι και αμήν. Εγώ παίρνω τα εδάφια. Ας πούμε, έναν εδάφιο που λέει για το πρόβλημα μου, λέω του την ώρα που έχω το πρόβλημα, Κύριε, ήμουν άρρωστη, ναι. Για τον πληγόν αυτού εμείς οι άφημοι. Εγώ λέω το συνέχεια. Λέω το συνέχεια. Στο όνομα του Ιησού Χριστού, ένα Γιάννο. Στο όνομα του Ιησού Χριστού έχω πρόβλημα άλλο με άλλο εδάφιο που γράφει για το πρόβλημα σου. Να το εμπεδώνεις μες στο μυαλό σου, όχι μόνο να το διαβάζουμε, αλλά να το βάλουμε, ναι, για να γίνεται. Έτσι πιστεύω. Δόξα στον Κύριο. Περάσαμε πολλά, αλλά με τη χάρη του Θεού, με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος, με τη βοήθεια των αδερφών, με τις προσευχές, είμαστε ό,τι είμαστε τώρα και αγωνιζόμαστε να πάμε να λάβουμε έτσι το στεφάνι της ζωής. Αμήν. Να τελειώσουμε, να δούμε τον Κύριο. Άλλο έναν ύπνο που μου έδειξε ο Κύριος, γιατί είπε μου ο Κύριος ότι να σώσω τα παιδιά σου και λέει μου ότι και μέγαν έργο να κάνω στη συγγένειά σου. Και μια μέρα πρόσφατα τούτα ήταν παλιά τα ενυπνία, τώρα πρόσφατα είδα όνειρο ότι η εκκλησία μας ήταν γεμάτη νέους. Γεμάτη. Μια σποτέλια γεμάτη και η πόρτα έξω, ούλο, γεμάτα. Ήταν η νύφη μου και βοήθαμε και ταΐζαμε τα πλάσματα, τους αδερφούς. Αλλά εγώ μόλις μπήκαμε στην εκκλησία, έβλεπα τους ούλους και λέω, μα και εσείς έξερα τους ούλους. Γνωστοί. Όλοι ήταν όλοι γνωστοί μου. Και πάω πιο μέσα και βλέπω τον αδερφό μου. Και λέω του, καλά, εσύ, μα πώς είστε τούτοι ούλοι, πώς βρεθήκετε δάμε. Και φόρεν όμως έναν πουκάμισο καλής ποιότητας, λινόν, άσπρο. Εφόρεν το. Έκαμε μου εντύπωση το πουκάμισο καλής ποιότητας, άσπρο. Το διέκρινες. Ναι, και λέω του, πώς βρεθήκες τώρα εσύ. Λέει μου, επιάσαμε πρόσκληση. Δόξα στον Κύριο, επιάσαμε πρόσκληση, λέει μου. Κύριε, σε ευχαριστώ. Και ξέρω ότι να σωθούν όλοι. Να σωθούν και εκείνοι όλοι. Μιλούμε για τον Κύριο, να ακούσει για τον Κύριο, να έρθει η ώρα τους. Αυτά. Δόξα στον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Κύριο για τα μεγαλεία που έκαμε ο Κύριος στην αδελφή μας. Και ο κάθε άνθρωπος που θα επικαλεστεί το όνομα του Κυρίου, ο Λόγος του Θεού μας λέει ότι θα σωθεί. Ακούσαμε θαυμάσια, θεραπείες. Ο Κύριος ακούει τις προσευχές μας και απαντά. Γι' αυτό πρέπει ο άνθρωπος να τον ζητήσει με την καρδιά του, να τον επικαλεστεί και ο Κύριος θα τον επισκεφτεί και θα τον κάνει έναν νέον άνθρωπο, ευλογημένον αυτόν και την οικογένειά του και θα τον ετοιμάσει για την αιώνια βασιλεία του. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Κύριο. Αμήν.